Πρώτη φορά με τσίμπησε. Έμεινα έκπληκτη. Δεν περίμενα τα νύχια της να είναι τόσο μακριά και άκοπα. Έβγαλα γρήγορα το νέο μου νυχοκόπτη. Το αγόρασα αυθόρμητα. Είναι τόσο εύκολο στη χρήση. Απλώς πιέστε, στρίψτε και τα νύχια κόβονται. Μετανιώνω που δεν το αγόρασα νωρίτερα. Εποφελήθηκα από την προσφορά και παρήγγειλα άλλο. Είναι τόσο καλή προσφορά. Προσοχή σε ηλικιωμένους άνω των 50. Έχετε αυτό το πρόβλημα πολύ συχνά. Τα νύχια είναι χοντρά, δύσκολα στο κόψιμο και μπορεί να τραυματίσετε το χέρι σας. Δεν θέλω να ενοχλήσω τα παιδιά. Δεν μπορώ να το κάνω μόνη μου. Αυτό το νυχοκόπτη δεν κόβει δυνατά όπως το ψαλίδι, αλλά χρησιμοποιεί λεπίδες από κράμα υψηλής ταχύτητας για ομαλή κοπή. Απλώς ευθυγραμμίστε τη λεπίδα και κουνήστε λίγο τον νύχι. Ακόμα και τα χοντρά νύχια των ποδιών είναι εύκολο να λιμάρονται. Ο καμπυλωτός σχεδιασμός της λεπίδας είναι ασφαλής και ο συλλέκτης νυχιών στο πίσω μέρος συλλέγει τα αποκόμματα. Απλώς γυρίστε το και καθαρίστε το. Η σύγχρονη τεχνολογία είναι καταπληκτική. Ακόμα και το κόψιμο των νυχιών είναι ηλεκτρικό. Η ζάχαρη θα εξασφαλίσει λία και στρογγυλεμένα νύχια. Είναι ασφαλές. Κανένα τσίμπημα του δέρματος δεν θα προκαλέσει τραυματισμό. Ασφαλές για ηλικιωμένους και παιδιά. Πετάξτε τα παραδοσιακά ψαλίδια. Κόβουν ανομοιόμορφα, σκορπίζουν και τραυματίζουν εύκολα τα δάχτυλα. Οι ηλεκτρικές κουρευτικές μηχανές αποφεύγουν αυτά τα προβλήματα.